Ελάτε λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Και θέλω να είμαι και εγώ σύντομη, πραγματικά. Δεν θα ήταν όλα αυτά αν υπήρχε στην Επιτροπή και φυσικά τον διαγωνισμό η Επιτροπή τον κάνει και όχι οι υπηρεσίες. Εμείς είπαμε για την Επιτροπή, αν στην Επιτροπή υπήρχαν διαπαραταξιακά μέλη, δεν θα γινόταν αυτό. Οπότε όταν έρθει η συζήτηση στο συγκεκριμένο θέμα, θα τα πούμε κανονικά. Όσον αφορά τώρα για την πλατεία αναπήρων, θέλω να σας ρωτήσω, αν κόπηκαν δέντρα, πώς ακόπηκαν, αν υπάρχει απόφαση από τη Δημοτική Επιτροπή, από το Συμβούλιο, γιατί σίγουρα είναι την εποπτεία του έργου. Αλλά να διευκρινίσουμε κάτι. Εδώ δεν μπορείτε να κοροϊδεύετε και να λέτε ψέματα ως Δήμαρχος, να επέζετε τους δικούς σας Δημοτικούς Συμβούλους, τους κατοίκους της πόλης μας, τους κατοίκους της Καλογρέζας και όλους αυτούς που εσείς νομίζετε ότι παραπλανάτε. Λοιπόν, για να τα πούμε με το όνομά τους όπως έχουν. Η εργολαβία αφορούσε και τις δύο πλατείες. Με απόφαση και της τεχνικής και δικής μας ως Δημοτική Αρχή, είπαμε να φτιάξουμε με τα χρήματα αυτά δύο πλατείες, ακριβώς για να μπορέσουμε να επικεντρώσουμε στο ότι όλα αυτά τα χρόνια δεν είχε γίνει τίποτα για αυτές τις πλατείες, ήταν σε πολύ χάλια κατάσταση και γι' αυτό ακριβώς με τα χρήματα αυτά θέλαμε να φτιάξουμε δύο πλατείες. Ξέραμε πολύ καλά ότι η υπηρεσία πρασίνου και περιβάλλοντος είναι μια πάρα πολύ καλή υπηρεσία, στην οποία είχαμε φτιάξει μαζί και είχαμε φυτέψει και φτιάξει πολλές πλατείες και φυτέψει αρκετές φορές και ήμασταν σίγουροι και φυσικά δεν θα πηγαίναμε σε ιδιώτες να δώσουμε τη φύτευση και να αγοράσουμε δέντρα οι ίδιοι από τη στιγμή που έχουμε μια τόσο καλή υπηρεσία. Γι' αυτό λοιπόν τα χρήματα της φύτευσης και του πλεοτάπητα του γκαζόν που θα υπήρχαν στα σημεία τα παρθένια, και το ξέρετε πολύ καλά, γιατί σας τα έχουν πει 100 φορές οι υπηρεσίες, αλλά εσείς ή δεν θέλετε να μάθετε, ή δεν θέλετε να ακούσετε, ή δεν καταλαβαίνετε πράγματα, γιατί προφανώς δεν έχετε εργαστεί στη ζωή σας για να μάθετε τελικά πώς λειτουργεί, γιατί σας τα έχουν εξηγήσει 100 φορές στην τεχνική υπηρεσία και παρακαλώ την επόμενη φορά θέλω να γίνει θέμα και να το φέρουμε θέμα για την πλατεία Αναπήρων και την πλατεία Μουταλάση, η τεχνική υπηρεσία να είναι παρούσα για να μπορέσει τελικά να δούμε τι γίνεται και να μην παίζετε και παίζετε όλους εμάς και τους κατοίκους. Λοιπόν, είχαμε πει λοιπόν ότι οι δύο πλατείες θα γίνουν με τα χρήματα αυτά και η φύτευση των δύο πλατιών θα γίνει από την υπηρεσία περιβάλλοντος, γιατί θεωρήσαμε ότι είναι η καταλληλότερη υπηρεσία και θα μπορούσαμε να γλιτώσουμε και χρήματα. Και φυσικά, όσον αφορά, γιατί αναφερθήκατε και στο αν υπήρχε αδερφικό σύστημα, φυσικά είναι υποχρέωση του εργολάβου και το ξέρετε πολύ καλά, γιατί το επισκέπτεται το έργο και το μόνο που κάνατε σήμερα παραδείγματος στα καφενεία, είναι να λέτε ότι υπάρχει τσιμέντο και ότι φυτέψτε 25 δέντρα, φυτέψτε 25 δέντρα. Τα δέντρα θα φυτευόντουσαν με την υπηρεσία και θα φυτευτούν με την υπηρεσία περιβάλλοντος μόνο και μόνο γιατί όντως αξίζει η υπηρεσία και ξέρει πολύ καλά τι πρέπει να φυτέψουμε εκεί και φυσικά όσα δέντρα, εμάς δεν μας αφήνατε να κόψουμε δέντρα, αλλά τώρα περιμένω να φέρετε απόφαση για να μπορέσετε να κόψετε ό,τι δέντρα έχουν πρόβλημα και βέβαια η υποχρέωση του εργολάβου και δική σας είναι να προσέχετε εσείς την εποπτεία αυτή τη στιγμή, την έχετε εσείς. Να πάτε να ποτίσετε τα δέντρα, να πείτε στον εργολάβο ή εσείς σαν διοικητική υπηρεσία να μπορέσετε να πάτε να δείτε το έργο. Γιατί εγώ αν πήγαινα εκεί και έλεγα πότισε στον εργολάβο ή έτσι, θα λέγατε ότι παρεμβαίνω στο έργο. Λοιπόν, δεν το κάνατε, ξέρετε πολύ καλά ότι έπρεπε να το κάνετε εσείς, έχετε την αρμοδιότητα, αλλά παρά τα αυτά θέλετε να κάνετε το θέατρό σας. Λοιπόν, να λέτε την αλήθεια. Οι πλατείες, οι δύο, η φύτευση θα γίνει από την υπηρεσία περιβάλλοντος, γιατί θέλαμε να κάνουμε δύο πλατείες και όχι μία που αναφέρατε εσείς με τα χρήματα αυτά. Λοιπόν, τελεία και παύλα. Και φυσικά να ξέρετε πολύ καλά ότι τα κάνετε αυτά, γιατί είμαι σίγουρη ότι είσαστε ανίκανος να φέρετε δεν έχετε φέρει ούτε μία χρηματοδότηση μέχρι τώρα και φυσικά δεν έχετε κάνει ούτε ένα έργο. Όχι, συγγνώμη. Όχι, γιατί συνεχίζει το έργο και λέει ψέματα. Ένα λεπτό. Λοιπόν. Μιλάτε 4 λεπτά
αυτή τη στιγμή και κάνετε μία δήλωση τέλος πάντων ότι είναι αυτό, δεν έχετε εμείς διαδικασία με ερωτήσεων. Άρα φαντάζομαι θα αρκεστείτε σε αυτό, θα μοιράσετε τις ερωτήσεις στους συναδέλφους. Λέει ψέματα. Ωραία, εντάξει. Λέει ψέματα, ολοκληρώστε. Είστε σαφείς. Έκανα ομιλία, δεν είναι αυτά. Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Τελειώσαμε. Όχι. Θέλω να ρωτήσω, γιατί δεν γίνονται τις απαραίτητες προφυλάξεις όσον αφορά τη λειτουργία των ΚΑΠΗ και την οργάνωση των θαλασσινών μπάνιων, παρόλο που γνωρίζετε ότι υπάρχει έξαρση κορονοϊού και ενώ σημειώθηκαν πολλά κρούσματα, μεταξύ των λουμμένων που μετακινούνται καθημερινά ως Δημοτική Αρχή, δεν λάβατε ούτε ένα προληπτικό μέτρο περιορισμού για αυτόν τον αυξητικό αριθμό που γινόταν καθημερινά. Για ποιο λόγο τόση αδιαφορία και αν θα σας απασχολεί σαν δήμαρχο και τον αντιδήμαρχο φυσικά που δεν είναι εδώ για να ακούσει, αλλά και τη στρατιά του συμβούλου σας, γιατί ακόμα δεν κάνετε ενέργειες για την πρόσληψη ναυαγοσώστη, που είναι τόσο σοβαρό για την ασφάλεια, αλλά και φυσικά δεν σας ενδιαφέρει και η υγεία των μελών του ΚΑΠΗ. Άλλη ερώτηση. Πείτε μας τελικά πόσους συμβούλους έχετε, μισθούς, και αν έχετε και εθελοντές, οι οποίοι καταλαμβάνουν γραφεία στο Δήμο και φυσικά λένε ότι είναι και δικοί σας σύμβουλοι. Να ξέρουμε τελικά πόσος είναι ο αριθμός των συμβούλων που έχετε. Εντάξει.